Όταν έχεις φτάσει σε αυτό το σημείο που υπάρχει σε αυτό το περίπτωση και γίνεσαι με ένα νιβέλο maximum, αυτό πάει να πει εσύ πας με ένα μυαλό το Einstein που δείχνει το ωραιότατα τα ψηλάς που πετάει με ένα μάτι από μακριά και γίνεται μία όμορφο καλλιτεχνικό μαστερίας ερωτικό και πάει από γύρω, ρίχνει το όμορφο χρώμα αυτό που οι σκέψεις, γιατί πάει με ένα στροφή γλυκό, και όταν έφτασες από γη και έδωσες το όποιο όμορφο σκεψικό, και αυτό ήταν το αγνωστό, το ζωγραφική που έδωσες σε μία περίπτωση και δεν υπάρχει ποτέ στην ζωή, αυτό το καλλιτεχνικό μαστορικό γίνεται στο αληθινά και περιγράψες στο πανοράμα με ωραίο σκέψη στο εκεί που έδωσες το βαθύ σκεψίματα και τεχνικό με τον μπόια που έσκεψες από πριν και γυρνούσες με το γλυκό αυτό που έδωσες στο πένα και δώσεις αυτό που είχες πριν για να τον σκέψεις με το όποιο όμορφο τρόπο και έφτασες σε ένα νιβέλο που δεν υπήρχε ποτέ.